Καλώς ορίσατε στο podcast της Ομάδας Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Τρίτου Λυκείου Κέρκυρας. Μαζί μας σήμερα είναι ο κύριος Σωτήρης Λίβας, καθηγητής Διεθνών Σχέσεων του Τμήματος Ξένων Γλωσσών, Μετάφρασης και Διερμηνίας του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Κύριε Λίβα, πείτε μας με λίγα λόγια τι σημαίνει ρητορική μίσους. Καλημέρα καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι πολύ καλή συγκυρία και πολύ ενδιαφέρον αυτό που κάνετε, εξαιρετικά ενδιαφέρον. Τώρα να ξεκινήσουμε για τη ρητορική μίσους. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, βέβαια συνήθως αυτό δεν ακούγεται καλά. Αλλά ναι, η ρητορική μίσους θα ήταν καλύτερα ίσως να μιλούσαμε για λόγο του μίσους ή για σύστημα μίσους. Σύστημα μίσους, γιατί δεν περιλαμβάνει μόνο λεκτικά στοιχεία, είναι ένα σύστημα το οποίο προωθεί την περιθωριοποίηση, τον αποκλεισμό και σε κάποιες περιπτώσεις ακόμα και την εξόντωση πληθυσμιακών ομάδων, δηλαδή ομάδων ανθρώπων, βάσει του φύλου, της φυλής, της εθνικής προέλευσης, εθνοτικής προέλευσης, των αναπηριών, της κατάστασης υγείας κτλ. Ανθρώπων. Αλλά αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι αυτά είναι τα εξωτερικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή μισούμε, θέλουμε να αποκλείσουμε, θέλουμε να περιθωριοποιήσουμε, θέλουμε να σκοτώσουμε, να εξαφανίσουμε ανθρώπους εξαιτίας κάποιων συγκεκριμένων χαρακτηριστικών τους. Το βασικό όμως είναι αυτό το οποίο έρχεται από πίσω και αυτό που υπάρχει από πίσω. Και αυτό που υπάρχει από πίσω πάντοτε είναι πολιτικοί και οικονομικοί λόγοι, δηλαδή η κατάκτηση της εξουσίας και η διατήρηση της εξουσίας. Το φαίνεστε μπορεί να έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, η σημασία όμως είναι πολύ διαφορετική. Πάντοτε τα πράγματα δεν γίνονται, τουλάχιστον για αυτό που λέμε μέσα εισαγωγικά, αθώους λόγους. Γίνονται για άλλα πράγματα, για άλλους λόγους. Πρόσφατα πήρατε τον τίτλο του εκπροσώπου της Ελλάδας στην Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων για τη Ρητορική και τα Εγκλήματα Μίσους του Συμβουλίου της Ευρώπης. Μίληστε μας για αυτή τη θέση. Ήταν θέση εθνικού εκπροσώπου, όπως το είπατε, στο Συμβούλιο της Ευρώπης, με άλλες χώρες της Ευρώπης και με κάποιους οργανισμούς ευρωπαϊκούς, με NGOs, με μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς και με άλλες επιτροπές, εν πάση περιπτώσει, που είχαν σχέση με την σύνταξη μιας σύστασης, ενός σχεδίου νόμου που εγκρίθηκε από την Επιτροπή Υπουργών του Συμβουλίου της Ευρώπης. Βεβαίως είναι μια μόνιμη επιτροπή, οπότε συνέχεια θα ασχολείται με αυτά τα θέματα. Και το σχέδιο νόμου είχε να κάνει με την αντιμετώπιση των εγκλημάτων και της ρητορικής μίσους. Για μένα ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον και πολύ ενδιαφέρουσα δεν ήταν μόνο η τελική δουλειά, δηλαδή το τελικό αποτέλεσμα, το οποίο είχε σχέση με την χάραξη πολιτικών αντιμετώπισης των εγκλημάτων μίσους και της ρητορικής μίσους, αλλά το πολύ μεγάλο ενδιαφέρον είχε να κάνει και με το πώς κάθε χώρα τα αντιμετωπίζει αυτά τα πράγματα διαφορετικά, ποια είναι η εθνική της πολιτική, πώς είχε έρθει ή δεν είχε έρθει προετοιμασμένη, ποια ήταν η ατζέντα της. Για παράδειγμα, ήταν πολύ διαφορετική η ατζέντα της Ουκρανίας από αυτήν του Ηνωμένου Βασιλείου ή της Γαλλίας ή της Γερμανίας. Πάντως, να πω φαντάζομαι το πάρα πολύ συνηθισμένο σε τέτοιες περιπτώσεις, η καλύτερα προετοιμασμένη χώρα ήταν η Γερμανία, οι οποίοι είχαν έρθει με ειδικούς επιστήμονες, με γραφολόγους, με ψυχολόγους, με ειδικούς πληροφορικούς και να πω ότι ίσως από τις λιγότερο προετοιμασμένες χώρες, εν πάση περιπτώσει, κάναμε μια προσπάθεια εμείς, αλλά ως συνήθως στην Ελλάδα τα πράγματα είναι λίγο πιο πρόχειρα. Λοιπόν, ο σκοπός της Επιτροπής αυτής ήταν βεβαίως η ανταλλαγή πληροφοριών και η ανταλλαγή απόψεων σε σχέση με την χάραξη της πολιτικής, αλλά κατέληξε τελικά σε ένα σχέδιο νόμου. Ένα σχέδιο νόμου το οποίο πήγε στην Επιτροπή Υπουργών του Συμβουλίου της Ευρώπης και τώρα έχει φτάσει στις διαφορετικές εθνικές νομοθεσίες, δηλαδή στην Ελλάδα, την Νορβηγία, σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, ώστε να ενσωματωθεί στην εθνική νομοθεσία. Βεβαίως υπάρχουν χώρες της Ευρώπης οι οποίες έχουν αποκλειστεί από το Συμβούλιο της Ευρώπης, για παράδειγμα η Ρωσία εξαιτίας της εμπόλεμης κατάστασης με την Ουκρανία, αλλά οι περισσότερες χώρες της Ευρώπης, όχι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρώπης όλης, άρα μέχρι και την Αρμενία, σκεφτείτε, η Γεωργία κτλ., σε λίγο καιρό θα ενσωματώσουν αυτό το σχέδιο νόμου το οποίο φτιάξαμε στο Στρασβούργο. Μιλώντας για τα ανθρώπινα δικαιώματα, ένα επίπεδο είναι αυτό, το ότι συζητάμε για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ένα δεύτερο επίπεδο είναι η πολιτική εκμετάλλευση αυτών των θεμάτων. Δηλαδή, κάθε χώρα έχει τη δική της ατζέντα. Η Ουκρανία βεβαίως ήρθε και ήταν μάλιστα πάρα πολύ δραστήρια, πάρα πολύ δραστήρια, γιατί ήθελε να περάσει την καταδίκη της Ρωσίας κτλ. Άρα εννοείται ότι συζητώντας για τα ανθρώπινα δικαιώματα, συζητάμε κιόλας για τον τρόπο που κάποιες χώρες ή κάποιοι άνθρωποι ή κάποιοι οργανισμοί θα
προσπαθήσουν να εκμεταλλευτούν αυτό το πράγμα για να περάσουν δικά τους πολιτικά διακυβεύματα, οι δικές τους πολιτικές θέσεις. Ναι, δεν συζητήσαμε κατευθείαν γι' αυτό, αλλά παντού υπήρχε το φάντασμα του πολέμου της Ουκρανίας. Εννοείται, πάντοτε υπάρχουν αυτά. Προηγουμένως, σε σχέση με την προετοιμασία και σε σχέση με τις ομάδες εργασίας, για παράδειγμα, της Γερμανίας, έχει να κάνει. Ένας ψυχολόγος βοηθάει πάρα πολύ σε τέτοια θέματα, σε σχέση με την έννοια του τραύματος, για παράδειγμα. Πώς αντιμετωπίζεται το τραύμα, το ψυχολογικό τραύμα και το βιολογικό τραύμα και το θέμα της θυματοποίησης, δηλαδή ποιο είναι το θύμα. Πώς αντιμετωπίζει το θύμα μια τέτοια ιστορία, πώς αντιμετωπίζει το θύμα την ρητορική μίσους, τα εγκλήματα μίσους, πώς μπορεί μετά να γίνει αποκατάσταση, να γίνει θεραπεία, να επανενταχθεί στην κοινωνία. Σε όλα αυτά τα πράγματα εννοείται ότι χρειάζονται ψυχολόγοι, χρειάζονται ειδικοί επιστήμονες οι οποίοι θα βοηθήσουν, όπως επίσης βεβαίως ειδική πληροφορική σε σχέση με τα θέματα αντιμετώπισης της διασποράς και διάχυσης της ρητορικής μίσους στα social media. Πώς αντιμετωπίζεται αυτό, ποια είναι η προετοιμασία για να το αντιμετωπίσεις. Ξέρουμε από παλιά, από την ιστορία του ISIS, ότι όλη η προπαγάνδα γίνεται μέσω των social media και χρειάζεται μια ειδική αντιμετώπιση από πριν και προετοιμασία σε σχέση με τα social media, αλλά και σε σχέση με τον νόμο. Πώς δηλαδή ο νόμος μπορεί νομικά μέτρα να βάλουν ένα τέρμα, να σταματήσουν μια τέτοια διάχυση και μια τέτοια διασπορά μίσους. Κάποιες πλατφόρμες ήταν καλύτερα προετοιμασμένες από κάποιες άλλες. Το YouTube, κουλουπού, υπάρχει διαφορά και υπάρχει και διαβάθμιση. Άρα ναι, χρειάζεται μια προετοιμασία, πολύ καλή προετοιμασία. Οι νομικοί μπορούν να ξέρουν κάποια πράγματα, αλλά οι νομικοί, παρότι οι ίδιοι πιστεύουν διαφορετικά, δεν τα ξέρουν όλα. Γενικά οι δικηγόροι νομίζουν ότι τα ξέρουν όλα, δεν τα ξέρουν όλα και χρειάζεται μια προετοιμασία, πολύ καλή προετοιμασία από άλλους επιστήμονες. Μία τελευταία ερώτηση. Νομίζετε ότι χρειάζεται να υπερασπιζόμαστε διαρκώς τα ανθρώπινα δικαιώματα? Το αυταπάντητο, το αυτονόητο η απάντηση είναι ναι. Αυτονόητα απαντάμε ναι και μάλιστα ειδικά σε τέτοιες εποχές όπου τίποτα δεν είναι αυτονόητο, τίποτα δεν είναι εύκολο, υπάρχουν συνεχή ερωτήματα σε σχέση με αυτά τα θέματα, δηλαδή ποιο είναι το νόημα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, τι σημαίνει ανθρώπινο δικαίωμα, ποια είναι τα ατομικά δικαιώματα, ποια είναι τα συλλογικά δικαιώματα, με ποιον τρόπο πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε, πώς αντιμετωπίζοντας αυτά τα προβλήματα μπορεί να προκύψουν άλλα προβλήματα παράλληλα, πώς αντιμετωπίζουμε τα θέματα της διάχυσης, της ρητορικής μίσους που στηρίζονται μερικές φορές σε κάποιες υπερβολές που συμβαίνουν όταν συζητάμε για τα θέματα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Τίποτα δεν είναι αυτονόητο. Οπότε, επειδή δεν είναι τίποτα αυτονόητο, πρέπει συνέχεια χρησιμοποιώντας την κριτική μας σκέψη, χρησιμοποιώντας τις γνώσεις μας, χρησιμοποιώντας αυτό που λέμε στα ελληνικά, δεν μου αρέσει πάρα πολύ η λέξη, αλλά αυτή η λέξη έχει επικρατήσει, την ενσυναίσθησή μας, δηλαδή την ευαισθησία μας, να προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε αυτά τα θέματα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, τα θέματα της καταπίεσης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, της παραχάραξης, της διαστρέβλωσης και να είμαστε απολύτως ξεκάθαροι ότι όλοι εννοείται και όλες στα δικαιώματά μας πρέπει και είμαστε απολύτως ίσοι και ίσες. Συνήθως στην ηλικία σας, και αυτό είναι πάρα πολύ λογικό και μεγαλύτερα παιδιά και φοιτητές, αυτά τα θέματα, δηλαδή τα θέματα που έχουν να κάνουν με το θεσμικό πλαίσιο, τα βαριέστε, τα βαριούνται και δεν έχετε άδικο καθόλου. Δεν έχετε άδικο, το λέω πραγματικά και εγώ τα βαριόμουν. Ό,τι έχει να κάνει με τα θεσμικά, με το θεσμικό πλαίσιο, οι νέοι το βαριούνται. Και έχουν δίκιο. Γιατί αισθάνεσαι ότι δεν αλλάζει τίποτα μέσω της θεσμικής οδού. Δηλαδή λες, τα πράγματα είναι πάρα πολύ σφιχτά. Τι να αλλάξει, από το τόσο να πάει τόσο ή να πάει τόσο. Όμως με τα χρόνια καταλαβαίνει κανείς ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δυστυχώς σχεδόν δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Δηλαδή μέσα από αυτό και καταλαβαίνετε εσείς ποια είναι τα όρια, πώς μπορείτε να κινήσετε κάποιες διαδικασίες, πώς μπορείτε να πετύχετε αυτό το οποίο θέλετε, πώς μπορείτε να δείτε με την καλύτερη οργάνωση πώς μπορεί μια ατζέντα να περάσει και να προχωρήσει και καταλαβαίνετε ότι εκφράζεται καλύτερα και αρθρώνεται έναν καλύτερο λόγο απευθυνόμενοι σε μια ανώτερη αρχή και με ένα συγκεκριμένο πλαίσιο. Το μαθαίνετε αυτό και είναι πάρα πολύ καλό που το μαθαίνετε από τώρα. Βεβαίως εννοείται κρατήστε τον ενθουσιασμό σας, κρατήστε και αυτή την αίσθηση
έτσι, να το πω λίγο βαρεμάρας όταν ασχολείστε με αυτά τα πράγματα, δεν είναι κακό να το έχετε. Δηλαδή μπορείτε να το καταλάβετε. Ότι ναι, καταλαβαίνω ότι το πλαίσιο είναι αρκετά σφιχτό, δεν μπορεί να αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα. Είναι σημαντικό και να αλλάξει έστω και κάτι. Είναι σημαντικό έστω και ένας άνθρωπος να ακούσει κάτι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το βλέπετε αθροιστικά σιγά σιγά ότι αλλάζουν πολλά πράγματα. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Λίβα για το θάρρος που μας έδωσε με τα λόγια του και δεσμευόμαστε ότι θα συνεχίσουμε να υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματα σε όλα τα επίπεδα. Για το podcast συνεργάστηκαν οι καθηγήτρες Μαρία Νιφαντή και Θεοδόρα Παπαδοπούλου, η μαθήτρια της 3ης Λυκείου Αλεξάνδρα Μάγερ, από τη Δευτέρα Λυκείου οι μαθήτριες Αναστασία Παπαχρήστου, Θηρεσία Μιφτάρη, Ναυσικά Στέλλα και Ζαχαρούλα Πανταζή και από την 1η Λυκείου οι μαθήτριες Στεφανή Ρώση, Μυρτώ Πολιτάκη, Ειρήνη Πατούνη και οι μαθητές Ορέστης Ραψομανίκης και Λάμπης Μπόχτης.